Δεν περιμέναμε τέτοια ανταπόκριση, αλλά νομίζω είναι υπέροχο που είμαστε έτσι πολύ μαζεμένοι. Το μόνο που θα ζητούσα είναι τα κινητά τηλέφωνα να ησυχάσουν. Και θα είναι το πρώτο στάδιο ησυχίας, ελπίζουμε μέχρι τέλους να ησυχάσουμε όλοι. Το θέμα μας σήμερα είναι φιλοσοφία και άγχος. Εγώ θα σας μιλήσω για το άγχος λόγω μεγάλης και μακρόχρονης εμπειρίας επί του θέματος και μετά κάποιος θα σας μιλήσει για τη φιλοσοφία. Θα ήταν χρήσιμο να ξεκινήσουμε με την ετυμολογία της λέξης άγχος. Η αρχαία ελληνική έννοια είναι ότι το άγχος προέρχεται από το ομηρικό ρήμα άχο, που σημαίνει σφίγγω, πνίγω. Η νεοελληνική έννοια σημαίνει ανησυχία και αγωνία. Παράγωγα του άχο, η αχώνη, όταν μας πιάσει μας πνίγει, το άχθος, το βάρος, εξού και ο αχθοφόρος, ο φέρον το άχθος, το βάρος, αυτός που μεταφέρει υλικά πράγματα. Και βεβαίως εκτός από την κυριολεκτική έννοια του υλικού βάρους, έχει και τη μεταφορική έννοια του ψυχικού βάρους. Εξού και το ψυχοπλάκωμα, όπου κάποιο βάρος πλακώνει τη ψυχή μας. Τι είναι το άγχος και πώς προκύπτει? Θα μπορούσε κάποιος να πει ότι είναι πολύ φυσιολογικό να νιώθουμε άγχος και στρες, ειδικά με τις σημερινές συνθήκες και καταστάσεις στον κόσμο, αλλά αν και οι συνθήκες μας το δικαιολογούν. Ωστόσο, όταν υπερβαίνει τα όρια και παρεμβαίνει στην ποιότητα ζωής μας, μπορεί να είναι σημάδι ότι πρόκειται για διαταραχή άγχους. Στις διαταραχές άγχους συμπεριλαμβάνονται η φοβία, η κρίση πανικού και η γενικευμένη αγχώδης διαταραχή. Το άγχος είναι μία από τις πιο διαδεδομένες ψυχικές διαταραχές. Οι διαταραχές αυτές μπορούν να εμφανιστούν είτε σε παιδιά είτε σε ενήλικες και συνήθως συνοδεύονται από συμπτώματα όπως έντονη αγωνία, αδυναμία συγκέντρωσης, αίσθημα κόπωσης, διαταραχές ύπνου, ζάλι και ναυτία, ταχυπαλμία και πονοκέφαλος, δυσκολία λήψης αποφάσεως και πολλά άλλα. Το άγχος προκύπτει σε διάφορες περιπτώσεις και κάτω από διαφορετικές συνθήκες. Για παράδειγμα, όταν αναλαμβάνουμε κάποιο καθήκον, προκύπτει και κάποια ευθύνη. Από την ευθύνη μπορεί να γεννηθούν ανησυχίες, επιθυμίες, φόβοι και τελικά το καθήκον γίνεται βάρος ή άχθος και έτσι προκύπτει και το άγχος. Για παράδειγμα, ένας αναλαμβάνει να ετοιμάσει μια ομιλία. Την ώρα που αναλαμβάνει φαίνεται πολύ όμορφη ιδέα και συναρπαστική, διότι είναι μια ευκαιρία να μεγαλουργήσει ο λόγος μέσω επικοινωνίας μεταξύ των ανθρώπων. Αρχίζει να σκέφτεται τι θα ήταν χρήσιμο να περιλαμβάνει η ομιλία, τι πρέπει να ακουστεί, τι θα ενδιέφερε το ακροατήριο, τι θα ήταν χρήσιμο και πολλά άλλα. Μέχρι εδώ όλα καλά και όμορφα. Στην κίνηση του χρόνου και πλησιάζοντας την ημέρα της ομιλίας, αρχίζει η μουρμούρα του νου. Γεννιούνται κάποιες αμφιβολίες και παρουσιάζεται κάποιο βάρος και στη συνέχεια αρχίζει να χτίζεται το άγχος. Γύρος πρώτος. Πότε θα την ετοιμάσω? Δεν έχω χρόνο. Θα έρθουν πολλοί. Τι να πω? Θα είναι χρήσιμο? Θα αρέσει? Αφού ξεκινήσει η ετοιμασία και προοδεύσει κάπως το έργο, ξεκινά ο δεύτερος γύρος. Αυτά δεν είναι κατάλληλα. Δεν θα αρέσουν. Μόνο μερικά άτομα θα τα καταλάβουν. Δεν είναι καλή ομιλία. Δεν θα αρέσει. Θα μπορούσε να αναλάβει κάποιος άλλος? Είναι αργά και νυχτώνει. Ακολουθεί ο τρίτος γύρος. Θα απογοητεύσω εκείνους που με εμπιστεύτηκαν. Θα είναι μεγάλη αποτυχία και ντροπή. Λύπη και στεναγμός. Και ο τελευταίος γύρος, το κύκνιο άσμα του εγώ. Δεν είμαι καλός. Κάποιος άλλος θα ήταν καλύτερος. Δεν είναι σωστό αυτό που γίνεται. Δεν θα τα καταφέρω. Χάλια η κατάσταση. Θα έρθουν και θα σκέφτονται ότι χάνουν την ώρα τους. Μπορεί και να θυμώσουν και ποιος ξέρει τι άλλο. Και ήρθε η μέρα, εδώ είμαστε. Με τόσο κόσμο μαζεμένα, άνετα θα μπορούσα να πω,
Πω άγχος. Όσον αφορά δημόσιες ομιλίες και παρουσιάσεις και το άγχος που προκαλούν, είχα μια τέτοια εμπειρία εκτός από τη σημερινή πριν περίπου 30 χρόνια. Νεαρός τότε στην Τράπεζα Κύπρου είχαμε ετοιμάσει ένα νέο προϊόν και ο διοικητής της τράπεζας μου ζήτησε να το παρουσιάσουμε στον τύπο. Ετοίμασα την παρουσίαση και την ημέρα της συνάντησης πήγα στην αίθουσα που θα γινόταν η διάσκεψη, το press conference. Το πρώτο σοκ ήταν μια αίθουσα γεμάτη κάμερες και δημοσιογράφους. Ο διοικητής και εγώ καθίσαμε στο Προεδρείο μέχρι να ξεκινήσει η διάσκεψη. Όταν ήρθε η ώρα ξεκίνησε να μιλά ο διοικητής, ο οποίος είχε απίστευτη εμπειρία στο γυαλί και άρχισε να μιλά από εκεί που καθόταν. Αστιευόμενος και πειράζοντας τους δημοσιογράφους, τους μιλούσε για το θέμα και για οτιδήποτε άλλο του ερχόταν. Τόσο άνετα. Τον άκουα και η άνεση του με άχωνε περισσότερο και ένιωθα τόσο φόβο για την παρουσίαση και την πιθανότητα να γίνουμε ρεζίλοι και ιδιαίτερα όσο κόντευε η δική μου σειρά. Κάθε δευτερόλεπτο που περνούσε, η δύναμη με την οποία χτυπούσε η καρδιά μου στο στήθος μου μεγάλωνε με ηλικιώδη ρυθμό. Απίστευτο άγχος. Νόμιζα ότι η καρδιά μου θα πεταχτεί έξω από το σώμα μου, θα σκίσει το πουκάμισο και θα κάνει πάταγον πάνω στις κάμερες. Ευτυχώς ή δυστυχώς δεν πετάχτηκε και η αγωνία κορυφώθηκε στο σημείο που ο διοικητής μου ζήτησε να παρουσιάσω το προϊόν. Σηκώθηκα με μεγάλη δυσκολία, παρόλο που ήμουν και 30 κιλά πιο ελαφρύς, και κινήθηκα προς το αναλόγιο. Τη συνέχεια και το τέλος της συγκεκριμένης τόσο αγχωτικής ιστορίας θα τα ακούσουμε μετά. Αυτό είναι ένα από τα δεκάδες, αν όχι χιλιάδες παραδείγματα δημιουργίας πίεσης και άγχους. Υπάρχουν και πολλά άλλα, όπως πρέπει να είμαι πάντα στην ώρα μου και δεν θέλω να αργώ στη δουλειά μου. Θα με επιπλήξει το αφεντικό. Δεν θα πετύχει το φαγητό. Τι θα πουν οι καλεσμένοι. Δεν είμαι καλή μαγείρισσα. Πρέπει τα πράγματα να γίνονται με ένα συγκεκριμένο τρόπο και πρέπει να είμαι σωστός και πρέπει να είμαι συνεπής και πρέπει να είμαι σταθερός και πρέπει να χάσω βάρος και πρέπει και το άγχος κορυφώνεται. Υπάρχουν βεβαίως και τα πιο μεγάλα θέματα, όπως τι θα σπουδάσουν τα παιδιά μας. Θα τα καταφέρουν? Διάβασες? Δεν διαβάζεις ποτέ και δεν θα καταφέρεις τίποτα στη ζωή σου. Αυτή είναι η γνωστή μεταφορά του άγχους, σε αυτήν την περίπτωση από εμάς τα παιδιά μας. Δεν κατάλαβα δηλαδή να έχω εγώ άγχος και οι άλλοι να μην έχουν, να το μεταφέρω. Θα βρουν δουλειά, θα είναι ευτυχισμένα, θα βρουν σύντροφο, θα είναι τούτος ο σύντροφος όπως τον προδιαγράψαμε, όπως τον θέλουμε. Και με τα παιδιά βεβαίως το άγχος συνεχίζει με το πολύ γνωστό παραμύθι. Να τελειώσουν το σχολείο και θα είμαι ευχαριστημένος. Και μετά να τελειώσουν τις σπουδές τους και δεν θέλω τίποτε άλλο. Και μετά να παντρευτούν και θα είμαι ευτυχισμένος. Να κάνουν και μωρά και το παραμύθι γίνεται μύθος και αρχίζει άλλος κύκλος άγχους. Είναι άρρωστη η εγγονή μου ή άρρωστος ο εγγονός μου και ταλαιπωρείται η κόρη μου, ο γιος μου. Τι μπορώ να κάνω για να βοηθήσω? Λυπούμε πολύ γι' αυτό. Και βεβαίως αγχώνομαι τόσο πολύ γιατί είναι άρρωστο το μωρό. Έχει κάτι? Είναι σοβαρό? Γιατί Θεέ μου να συμβαίνουν όλα αυτά σε εμάς? Και είμαι προσεκτικός και δεν τα λέω μπροστά στο παιδί μου για να μην ανησυχήσει. Και όπως κάποιοι πολύ καλά γνωρίζετε, όταν το παιδί μου φέρνει τον εγγονό μου ή την εγγονή μου, σκέφτεται, ελπίζω οι γονείς μου να μην του δώσουν γλυκά, να το κοιμήσουν στην ώρα του, να μην του δίνουν μεγάλο κομμάτι ψωμί και να πνιγεί, να μην του κάνουν όλα τα χατήρια και να κακομάθει. Όπως λέει και το ρητό, το άγχος μεταφέρεται από τον παππού στον εγγονό. Μια κληρονομιά που κανείς δεν τη θέλει, αλλά όλοι την κληρονομούμε με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Και ο μύθος γίνεται σειρά στο Netflix που ξεκινά σαν μια ρομαντική οικογενειακή κομετή για ένα season με 7 επεισόδια. Και στο season 10 καταλήγει ένα θρίλερ γεμάτο ανησυχίες, φόβους, απόγνωση και άγχος. Προς τι όλα αυτά?
προς τι? Μήπως ήρθε ο καιρός να σοβαρευτούμε? Και δεν μιλήσαμε για τα πιο σοβαρά θέματα, όπως μια πραγματικά δύσκολη αρρώστια. Διότι αν δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε χωρίς άγχος στα μικρά, τι περίπτωση υπάρχει να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στα πιο μεγάλα? Περί του θέματος των ανησυχιών και της ατυχίας μας, ο Μισελ ντε Μοντέιν, ένας από τους πιο σημαντικούς Γάλλους φιλοσόφους της γαλλικής αναγέννησης, είπε, να σημειώσουμε ότι αυτό το είπε πριν περίπου 500 χρόνια, και είπε: «Η ζωή μου ήταν γεμάτη με τρομερή ατυχία, από την οποία οι περισσότεροι δεν συνέβη ποτέ». Μετά από αρκετά χρόνια το μεταποίησε ή το μετάλλαξε, πολύ της μόδας οι μεταλλάξεις, ο Μάρκ Τουέιν, που είπε: «Είχα πολλές ανησυχίες στη ζωή μου, οι περισσότερες από τις οποίες δεν συνέβησαν ποτέ». Για το συγκεκριμένο θέμα των ανησυχιών έγινε και μια μελέτη που το απέδειξε. Η μελέτη εξέτασε πόσες από τις φανταστικές συμφορές μας δεν υλοποιούνται ποτέ. Σε αυτή τη μελέτη ζητήθηκε από τους συμμετέχοντες να καταγράφουν τις ανησυχίες τους για μεγάλο χρονικό διάστημα και στη συνέχεια να προσδιορίσουν ποιες από αυτές τις φανταστικές ατυχίες ή ανησυχίες δεν συνέβησαν στην πραγματικότητα. Τα ευρήματα της μελέτης ήταν ότι το 85% των ανησυχιών δεν συνέβησαν ποτέ. Και από το 15% που συνέβη, το 79% των περιπτώσεων, τα άτομα ανακάλυψαν ότι είτε μπορούσαν να χειριστούν τη δυσκολία πολύ καλύτερα από ό,τι αναμένετο, είτε η δυσκολία τους δίδαξε ένα μάθημα που άξιζε να μάθουν. Αυτό σημαίνει ότι το 97% αυτού για το οποίο ανησυχούμε δεν είναι τίποτα περισσότερο από ένα φοβισμένο μυαλό που μας τιμωρεί με υπερβολές και λαθασμένες αντιλήψεις. Και βεβαίως οι διάφοροι ειδικοί, ψυχολόγοι, κοινωνιολόγοι, εργασοθεραπευτές, δίνουν διάφορες λύσεις και εργαλεία σε μια προσπάθεια περιορισμού της ανησυχίας και του άγχους. Όπως το κουμπί της κάθαρσης. Το ξέρετε το κουμπί της κάθαρσης? Πώς λειτουργεί? Φαντάζεστε ένα κουμπί στο κέντρο της παλάμης σας. Το πατάτε και μετράτε μέχρι το 3, θεωρώντας κάθε αριθμό ως χρώμα. Εισπνεύστε, μετρήστε 1 και σκεφτείτε κόκκινο. Εισπνεύστε και μετρήστε 2, σκεφτείτε μπλε. Εισπνοή, μετράτε 3 και σκεφτείτε πράσινο. Αυτή είναι μια τεχνική. Και βεβαίως είναι και η απάντηση, γιατί βλέπουμε κόσμο να κάθεται, να περπατάει, να διαβάζει και να πατά το κουμπί συνεχώς για να ησυχάσει το άγχος, να φύγει η πίεση. Είναι θέμα να σταματήσει το κυκλοτερό σκέψιμο και να καθαρίσει ο νους. Εκείνο που χρειάζεται είναι εσωτερική ησυχία και ηρεμία. Βεβαίως υπάρχουν και άλλες διαφορετικές περιπτώσεις, όπως του γενικού παθολόγου του Έλιοτ, ο οποίος λόγω μεγάλου φορτού εργασίας ένιωθε εξουθενωμένος και αποφάσισε να κάνει ένα διάλειμμα για 2 εβδομάδες να ξεκουραστεί. Το πλάνο ήταν να κοιμάται αργά, να διαβάσει κάποιο μυθιστόρημα, να πηγαίνει χαλαρωτικούς περιπάτους και πιθανόν να μπορέσει να δει και λίγα επεισόδια του Game of Thrones. Με κάποιο τρόπο όμως βρήκε τον εαυτό του σε ένα συμπιεσμένο πρόγραμμα. Μουσεία τέχνης, κονσέρτα, θέατρα, συναντήσεις με φίλους σε μπαράκια και εστιατόρια. Και βεβαίως ήταν και το γυμναστήριο, τα μαθήματα ισπανικών και η συναρμολόγηση κάποιας επίπλωσης από το IKEA. Ένιωθε ακόμα πιο εξουθενωμένος και διερωτήθηκε πώς βρέθηκε να κάνει τόσα πράγματα, ενώ ο στόχος του ήταν να ξεκουραστεί και να χαλαρώσει. Και εκεί αντιλήφθηκε ότι το να μην κάνει τίποτα είναι αδύνατο. Πώς μπορείς να μην κάνεις τίποτα? Όταν ο Έλιοτ διαμαρτύρεται ότι δεν μπορεί απλά να μην κάνει τίποτα,
βλέπει και κρίνει τον εαυτό του από την οπτική γωνία μιας κουλτούρας που κοιτάζει με περιφρόνηση οτιδήποτε μυρίζει αδράνεια. Κάτω από συνεχή αυτοέλεγχο, ως προς το αν είναι αρκετά παραγωγικός, αισθάνεται ντροπή όταν κρίνει τον εαυτό του ότι έχει αποτύχει σε αυτό το θέμα. Αλλά αυτό τον αφήνει πολύ στραγγισμένο για να εργαστεί και ανίκανο να ξεκουραστεί. Νομίζω ξέρουμε την περίπτωση. Διότι τούτη, ξέρετε, είναι η εποχή της υπερδραστηριότητας. Την ζούμε όλοι μας καθημερινά και δεν είμαστε καθόλου μακριά από τον παθολόγο Έλιοτ. Κάνουμε πολλά πράγματα, πολλές δραστηριότητες. Κάθε μέρα τόσο πιο πολλά. Και όταν βρεθούμε με τον φίλο μας του λέμε είναι απίστευτο πόσα πράγματα έκανα σήμερα και πόσα έχω να κάνω ακόμα. Και ο φίλος μας, Θεός να τον κάνει φίλος διότι δεν άκουσε τι του είπαμε, ανταποκρίνεται και λέει πόσα παραπάνω έχει κάνει και αρχίζει να τα απαριθμεί, να τα περιγράφει και να καταγράφει ακόμα πόσα θα κάνει μέχρι να τελειώσει η μέρα. Ξύπνησα από τις 5. Έκανα γυμναστική, έκανα ντους και αφού έκανα πρόγευμα στα παιδιά τα πήγα στο σχολείο. Στο γραφείο έκανα το τάδε και το τάδε και τηλεφώνησα και της μάνας μου και κανόνισα να πάει ο υδραυλικός να της φτιάξει την αποχέτευση. Βρήκα και λίγο χρόνο και πήγα για ένα γρήγορο καφέ με ένα συνεργάτη. Ετοίμασα επίσης τις φορολογικές μου δηλώσεις και πλήρωσα τις άδειες κυκλοφορίας. Αργότερα έχω να κάνω πολλά. Αλλά και αν έχω χρόνο θα πάω και σε μια ομιλία για φιλοσοφία και άγχος. Ήρωας. Χρυσό μετάλλιο διότι έκανε σίγουρα πιο πολλά από εμάς, παρόλο που δεν ήρθε στην ομιλία. Είχε να πάει πιλάτες. Και έτσι ακόμα μια φορά γινόμαστε ήρωες του εαυτού μας. Την ίδια συμπεριφορά έχουμε και στις διακοπές. Λίγο πολύ όπως τον Έλιοτ. Διακοπές στο Λονδίνο και προβληματισμός. Ήρθαμε Λονδίνο και δεν θα πάμε στο London Eye, στο Μουσείο του Λονδίνου, στο Πλανετάριο, στο Hyde Park και πολλά άλλα. Και οι διακοπές γίνονται πίεση, κούραση, βάρος και άγχος. Μήπως και δεν προλάβουμε να τα δούμε όλα. Και γίνεται το ταξίδι και οι διακοπές σαν συμμετοχή στο Survivor. Και είναι και οι αναρτήσεις στο Facebook, στο Twitter και το Instagram. Όχι να καταλάβουν οι φίλοι μας, γνωστοί και άγνωστοι θειασότες των social media, ότι δεν τα είδαμε όλα και μας πάρουν για απέδευτους. Και γι' αυτό παιδευόμαστε, αντί να εκπαιδευόμαστε και να μορφωνόμαστε. Ένας πολύ καλός μου φίλος, όταν επέστρεφε από διακοπές και τον ρωτούσα, τώρα που ήσουν εκεί που ήσουν και σε εκείνη την περιοχή ήταν το υπέροχο σπίτι των Rothschild, πήγες και το είδες? Η απάντηση του πάντα. Δεν το είδα. Και είναι καλά στα ταξίδια μας να αφήνουμε και κάτι που να μην το δούμε, για να έχουμε λόγο να ξαναπάμε. Και γι' αυτό υπάρχει μια ενδιαφέρουσα ιστοριούλα που μπορεί να εξηγεί γιατί έχουμε αυτή την επιμονή για υπερδραστηριότητα και να κυνηγούμε τα θεάματα. Την ξέρετε την ιστοριούλα? Όχι, ευτυχώς, για να σας την πω. Λέει ότι όταν ο άνθρωπος άρχισε να αναπτύσσεται και να εξελίσσεται, οι θεοί ανησύχησαν ότι πολύ σύντομα οι άνθρωποι θα ανακάλυπταν τον Θεό και αυτό θα ήταν καταστροφικό. Γι' αυτό οι θεοί συνεδρίασαν για να βρουν τρόπους να αποτρέψουν τους ανθρώπους από το να βρουν τον Θεό. Έτσι αποφάσισαν να κρύψουν τον Θεό κάπου για να μην μπορεί να τον βρει ο άνθρωπος. Μετά από αρκετό προβληματισμό, κάποιος εισηγήθηκε να τον κρύψουν στην πιο ψηλή κορφή του πιο ψηλού βουνού. Είπαν όμως ότι με την ταχύτητα που εξελίσσεται ο άνθρωπος, σύντομα θα ανέβαινε στο πιο ψηλό βουνό και θα έβρισκε το Θεό. Οπότε δεν ήταν και τόσο καλή ιδέα. Μετά κάποιος εισηγήθηκε να κρύψουν τον Θεό στο πιο βαθύ μέρος του Μεγάλου Ωκεανού. Όμως και αυτό δεν ήταν πολύ καλή ιδέα, διότι και πάλι ήταν θέμα χρόνου
μέχρι ο άνθρωπος να καταδυθεί στο πιο βαθύ μέρος του ωκεανού και να βρει τον Θεό. Συνεδρίαζαν για αρκετές μέρες χωρίς να καταλήγουν σε μια ικανοποιητική λύση. Μέχρι που ένας από αυτούς αναπήδησε και φώναξε: «Το βρήκα! Να κρύψουμε τον Θεό μέσα στον άνθρωπο». Βρήκαν την ιδέα καταπληκτική και έτσι συμφώνησαν και έκρυψαν τον Θεό μέσα στον άνθρωπο. Και από τότε ο άνθρωπος ταξιδεύει σε όλα τα μέρη του κόσμου, ανεβαίνει σε όρη και βουνά, καταδύεται σε θάλασσα και ωκεανούς ψάχνοντας τον Θεό, ενώ ο Θεός είναι μέσα του. Η φιλοσοφία είναι ένα εσωτερικό ταξίδι προς τα μέσα, προς τον εαυτό μας. Ένα ταξίδι που θα ήταν χρήσιμο όλοι να το κάνουμε. Ένας άνθρωπος ο οποίος φαίνεται ότι έκαμε πολλά τέτοια ταξίδια είναι ο Καζαντζάκης, και ο οποίος κατέληξε στο «δεν ελπίζω τίποτα, δεν φοβάμαι τίποτα, είμαι ελεύθερος». Και έτσι με ένα άμεσο τρόπο ο Καζαντζάκης αφαιρεί την ελπίδα, αφαιρεί τον φόβο και μένει ελεύθερος. Κάπως έτσι πιθανώς και εμείς χρειάζεται να χαλαρώσουμε το κράτημά μας από όλα αυτά στη ζωή μας. Την ανησυχία, την προσμονή, την επιθυμία, αρέσκει μου, μου αρέσκει, την ελπίδα, εκτός βεβαίως αν τη γυναίκα μας τη λένε ελπίδα, και πολλά άλλα παρόμοια. Τότε και εμείς μπορεί να είμαστε και πάλι ελεύθεροι. Και αυτό θα μπορούσαμε να πούμε είναι φιλοσοφία? Μπορεί. Οι στοικοί φιλόσοφοι, όπως ο Σενέκας και ο Μάρκος Αβρίλιος, αντιλαμβάνονταν την ματαιότητα του να ανησυχείς για τις ανεξέλεκτες καταστάσεις της ζωής και πόσο σημαντικό είναι να αποδεχόμαστε αυτό που δεν μπορούμε να ελέγξουμε. Αποδοχή. Δίδαξαν ότι ενώ δεν μπορούμε να ελέγξουμε τον καιρό, να σταματήσουμε το ρολόι ή να ελέγξουμε τις ενέργειες των άλλων ανθρώπων, μπορούμε να ελέγξουμε το πώς αποδεχόμαστε ένα γεγονός και κατ' επέκταση τις δικές μας αντιδράσεις, τις δικές μας σκέψεις και τις δικές μας αποφάσεις. Στον σημερινό υπερσυνδεδεμένο κόσμο μας, βομβαρδισμένο με πληροφορίες και ατέλειωτα πρέπει, η κατανόηση του τι μπορούμε και τι δεν μπορούμε να ελέγξουμε δεν είναι μόνο σοφία, είναι μια ικανότητα επιβίωσης. Πώς εφαρμόζουμε αυτή την αρχαία σοφία στη σύγχρονη ζωή μας? Ξεκινάμε μια απλή αλλά βαθιά αλλαγή προοπτικής. Όταν αντιμετωπίζουμε μια δύσκολη κατάσταση, ας αναρωτηθούμε: είναι αυτό υπό τον ενδεχόμενο? Εάν δεν είναι, εκείνο που χρειάζεται είναι να το αφήσουμε. Να στρέψουμε την προσοχή μας και να επενδύσουμε την ενέργειά μας με σοφία. Ή μπορούμε να βάλουμε το ερώτημα: τι θα έκανε εδώ ένας σοφός? Και μπορεί έτσι να ξυπνήσει μέσα μας ο σοφός και να μας καθοδηγήσει. Η Εύελιν Γεωργιάδου, και μην τη ρωτάστε ποια είναι και αν την γνωρίζετε, διότι αν γνωρίζετε κάποιαν Εύελιν Γεωργιάδου δεν είναι αυτή. Οπότε η Εύελιν Γεωργιάδου αναφέρθηκε σε μια περίπτωση όπου βρισκόταν στον δρόμο για μια πολύ σημαντική συνάντηση. Μια συνάντηση με ένα υποψήφιο πελάτη που αν πήγαινε καλά θα σήμαινε μια αξιόλογη συνεργασία με πολύ καλή αμοιβή, επέκταση εργασιών της εταιρείας της και φήμη. Όμως λόγω κάποιου ατυχήματος υπήρχε υπερβολική τροχαία κίνηση και σίγουρα θα αργούσε για το ραντεβού. Εκεί βεβαίως άρχισε η ανησυχία και ο εσωτερικός διάλογος. Δεν θα είμαι συνεπής. Ο υποψήφιος πελάτης θα με αξιολογήσει άσχημα και θα με θεωρήσει κακή επαγγελματία. Θα είναι διστακτικός να συνεργαστεί μαζί μου και όλα τα άλλα που συνεπάγονται. Ένιωσε άγχος και απόγνωση. Προσπάθησε να ξεφύγει από την τροχαία κίνηση,
σε βαθμό που έκανε επικίνδυνους ελιγμούς και μανούβρες, χωρίς αποτέλεσμα. Εκείνη τη στιγμή άκουσε μια φωνούλα. Άρχισε να κοιτάζει γύρω για να ανακαλύψει από πού έρχεται η φωνούλα. Ξαφνικά είδε στον ώμο της να κάθεται ένας τόσο μικρούλης γρίλος, με το κουστούμάκι του το μπλε, μια υπέροχη γραβατούλα σε αποχρώσεις του κόκκινου, και ο οποίος της είπε: «Εύελιν, έχεις έλεγχο της κατάστασης? Μπορείς να την αλλάξεις? Μάλλον όχι. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και νιώσε τον αέρα που περνά μέσα στο σώμα σου». Επικοινώνησε και ενημέρωσε τον πελάτη ότι λόγω ατυχήματος και τροχαίας κίνησης θα καθυστερήσεις. Γίνε ήσυχη εσωτερικά και άφησε όλες τις σκέψεις, όλες τις ιδέες και όλα τα συναισθήματα που κυκλοφορούν και σε βασανίζουν άσκοπα. Ησύχασε και απόλαυσε το δρόμο και το δράμα που εξελίσσεται μπροστά σου. Και η Εύελιν αναφέρει ότι αφού ησύχασε και έφυγαν όλες οι ανησυχίες και το άγχος, έφτασε στη συνάντηση ήρεμη, επικεντρωμένη στο σκοπό της συνάντησης παρά στην τροχαία κίνηση και την καθυστέρηση. Πιο έτοιμη από ποτέ. Ο γρίλος είναι ο σοφός που έχουμε μέσα μας, ο σοφός που μας συνεφέρει, ο σοφός που μας φέρει στο παρόν. Είναι η συνείδησή μας και είναι πάντα μαζί μας. Και αφού βάλαμε τα ζώα στην παρέα μας και μιλήσαμε και για το παρόν, ας μιλήσουμε για το πάντα. Έχετε δει την ταινία Kung Fu Panda? Όχι? Υπέροχη ταινία. Ειδικά η πρώτη, αλλά και η δεύτερη και η τρίτη και έρχεται και η τέταρτη. Στην πρώτη που λέτε είναι η ιστορία ενός πάντα που το όνειρο του ήταν να γίνει ο μεγάλος Kung Fu πολεμιστής της Κίνας. Ο Dragon Warrior. Το πάντα ήταν λίγο χοντρούλης, λίγο αγαθούλης και πολύ γλυκούλης. Να σημειώσουμε ότι για τη θέση του Dragon Warrior υπήρχαν 5 πολύ γνωστοί πολεμιστές που διεκδικούσαν τον ρόλο. Ήταν γνωστοί σαν οι Furious 5, οι φοβεροί 5. Όταν έφτασε η μέρα για την επιλογή του μεγάλου πολεμιστή και μετά από διάφορα παράξενα συμβάντα που προέκυψαν στην τελετή, ο Μάστερ Ούκουε, μια χελώνα που ήταν ο γυρεότερος και ο πιο σοφός δάσκαλος, προς έκπληξη όλων διάλεξε το πάντα να γίνει ο πιο μεγάλος πολεμιστής, κάτι που δεν άρεσε καθόλου στους φοβερούς 5. Στη συνέχεια του έργου αρχίζει η προετοιμασία του πάντα για να γίνει ο μεγάλος πολεμιστής. Όπως είπαμε πριν, ο πάντα ήταν λίγο χοντρούλης και λίγο αγύμναστος, οπότε το έργο ήταν δύσκολο και η προετοιμασία του ήταν γεμάτη κακοτυχίες, ατυχήματα και δεκάδες αστοχίες του πάντα. Η ετοιμασία όμως δεν σταματούσε. Σε μια σκηνή του έργου που διαδραματίζεται σε ένα ήσυχο, ήρεμο και γαλήνιο τοπίο, κάτω από ένα ανθισμένο υπέροχο δέντρο, βλέπουμε το πάντα μαζί με τον Μάστερ Ούκουε. Το πάντα δείχνει αναστατωμένο και αγχωμένο, ενώ έχει το στόμα του γεμάτο με φρούτα από το δέντρο. Και ο σοφός Ούκουε τον ρωτά: «Τρως όταν είσαι αναστατωμένος?» Το πάντα απαντά: «Ω κύριε, αναστατωμένος, γιατί να είμαι αναστατωμένος?» Ο Ούκουε συνεχίζει: «Τότε γιατί είσαι αναστατωμένος?» Το πάντα με ένα μεγάλο αναστεναγμό του απαντά: «Ουφ, κύριε, ήμουν χάλια σήμερα στις ασκήσεις. Ήμουν ο χειρότερος στην ιστορία του Kung Fu. Ακόμα ήμουν ο χειρότερος στην ιστορία της Κίνας. Πιθανό ήμουν ο χειρότερος ακόμα και στην ιστορία των χειροτέρων». «Πιθανό», του απαντά ο Μάστερ Ούκουε, και συνεχίζει το πάντα: «Έπρεπε να έβλεπες τους άλλους 5, τους φοβερούς. Με μισούν ολοκληρωτικά». «Ολοκληρωτικά», λέει ο Μάστερ Ούκουε, και συνεχίζει το πάντα: «Πώς θα μπορέσει ποτέ να με κάνει ο Μάστερ Σίφου, που ήταν ο δάσκαλος του,
τον μεγαλύτερο πολεμιστή της Κίνας. Δεν είμαι όπως τους 5 και απαριθμεί τα δυνατά χαρακτηριστικά των 5, των φοβερών 5. Πιθανό πρέπει να τα παραιτήσω. Να τα παραιτήσω και να πάω πίσω στο εστιατόριο του πατέρα μου να κάνω νούτολς. Και ο Ούκουε, ο δάσκαλος του, με νοσταλγικό ύφος λέει: να παραιτήσω ή να μην παραιτήσω, νούτολς ή όχι νούτολς. Και συνεχίζει: σε απασχολεί πάρα πολύ το τι έγινε και το τι θα γίνει. Και συνεχίζει με την παροιμία που λέει: yesterday is history, tomorrow is a mystery, but today is a gift. That is why it is called the present. Μήπως πρέπει να ακούσουμε τα λόγια του σοφού Ούκουε και να σταματήσουμε να ασχολούμαστε τόσο με το παρελθόν και να αγωνιούμε τόσο για το μέλλον? Πράγματι, μήπως ήρθε ο καιρός να αγκυροβολήσουμε στο παρόν, στο τώρα εδώ? Εδώ και τώρα που συμβαίνει η ζωή, όπου η χαρά γίνεται αισθητή και όπου βρίσκεται η ειρήνη? Μήπως αυτό είναι το μάθημα που πρέπει να μάθουμε και ιδιαίτερα αν κοιτάξουμε πίσω και συνειδητοποιήσουμε πόσα έχουμε χάσει, απλά με το να μην είμαστε στο παρόν. Αρχαίοι στοικοί όπως ο Μάρκος Αβρίλιος κατάλαβαν την φευγαλαία φύση του χρόνου. Ήξεραν ότι το να κατοικείς στο παρελθόν ή να έχεις αιμονή για το μέλλον ήταν σαν να προσπαθείς να πιάσεις το νερό. Είναι μάταιο και σε αφήνει με άδεια χέρια. Έγραψε ο Αβρίλιος: μην σπαταλάς το υπόλοιπο μέρος της ζωής σου σε σκέψεις. Να είσαι ικανοποιημένος στο παρόν. Τα λόγια του αντιχούν περισσότερο από ποτέ στο σημερινό κόσμο με τους γρήγορους ρυθμούς, όπου το μυαλό μας είναι συχνά αλλού και όχι στη στιγμή. Πώς το εξασκούμε αυτό στην καθημερινή μας ζωή? Ξεκινάμε την ενσυνειδητότητα. Την πρακτική του να είμαστε πλήρως αφοσιωμένοι σε ό,τι κάνουμε τη συγκεκριμένη στιγμή, απαλλαγμένοι από περισπασμούς ή κρίσεις. Θα μπορούσε να είναι απλά όπως απολαμβάνουμε τον πρωινό μας καφέ, να βυθιστούμε πλήρως σε μια συζήτηση ή απλά να νιώσουμε τον ήλιο στο δέρμα μας. Με το να είμαστε παρόντες δίνουμε στον εαυτό μας το δώρο να βιώνουμε τη ζωή καθώς ξεδιπλώνεται σε όλον της τον πλούτο και την ομορφιά. Νομίζω τώρα είναι κατάλληλη στιγμή να επιστρέψουμε στην ιστορία με την παρουσίαση στην Τράπεζα Κύπρου, την αγχωτική ιστορία και όλο το άγχος που τράβηξε. Και μείναμε στη στιγμή που σηκώθηκα με μεγάλη δυσκολία και κινήθηκα προς το αναλόγιο, αν την θυμάστε. Θυμάστε τι? Ναι. Εγώ να δείτε. Αληθινή ιστορία, ναι, γράφτηκε σε βιβλία. Χάσετε, δεν πειράζει. Σηκώθηκα τελικά και στάθηκα στο αναλόγιο τρέμοντας. Τότε ξαφνικά άκουσα τη φωνή μου να λέει: «Καλημέρα σας». Έγινε το θαύμα. Ξύπνησα και υπήρξε μια στιγμή εσωτερικής αταραξίας και χωρίς βιασύνη κοίταξα όλους τους δημοσιογράφους ένα-ένα. Όλη η στιγμή ήταν μπροστά μου, ζωντανή, γεμάτη. Εκείνη τη στιγμή έτσι ένιωσα τα τρία μέρη της ψυχής, δηλαδή το σώμα, ο νους και η καρδιά, όπως αναφέρει και ο Πλάτωνας, ευθυγραμμίστηκαν και εναρμονίστηκαν. Εξαφανίστηκε η ανησυχία, ο φόβος και όλα που προκαλούσαν το άγχος. Ο χώρος επεκτάθηκε και δεν υπήρχε όριο. Ξάφνου υπήρχε μόνο ωραιότητα και χαρά. Έγινε η παρουσίαση με απλότητα και ελευθερία. Φαίνεται ότι τούτη είναι η ομορφιά του δώρου της στιγμής και του παρόντος για τα οποία μίλησε ο Μάστερ Ούκουε.
Βεβαίως το να είμαστε στο παρόν και η φιλοσοφία θα βοηθήσουν στη μείωση του άγχους και της πίεσης, αλλά μπορεί να μας ταξιδέψουν πέρα από αυτό και να ανακαλύψουμε ποιοι είμαστε πραγματικά και αν είμαστε τυχεροί να μάθουμε και ποια είναι η αλήθεια. Και υπάρχει ακόμα ένας τρόπος να στοχεύσουμε προς αυτό, ακούγοντας, κατανοώντας και εφαρμόζοντας λόγους σοφίας, όπως το διαμάντι από τον Πλάτωνα, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν οδηγός ζωής. Ερωτά ο Πλάτωνας τον Τίμαιο, «Τι το ον αΐ γένεσιν δε ουκ έχων και τι το γιγνόμενον μεν αΐ ον δε ουδέποτε». Δηλαδή, τι είναι αυτό που είναι αιώνιο και δεν γεννιέται και τι είναι αυτό που αιώνια μεταβάλλεται και ουδέποτε είναι. Αυτό αναφέρεται στον κόσμο του αιώνιου και στον κόσμο του παροδικού, του μεταβαλλόμενου. Εκείνο που είναι σίγουρο είναι ότι ο κόσμος του παροδικού και του μεταβαλλόμενου, που είναι ο κόσμος των αντικειμένων, των σκέψεων, των συναισθημάτων, των ιδεών μας, συμβιώνει σε μεγάλο βαθμό με το άγχος. Εκείνο που μένει για να ανακαλύψει ο καθένας μας είναι ο κόσμος του αιώνιου. Λέγεται ότι η ζωή στο αιώνιο είναι αταραξία, γαλήνη, ευδαιμονία, μακαριότητα και ελευθερία. Και αυτή είναι φιλοσοφία. Και πρακτική φιλοσοφία είναι η αγάπη της σοφίας και πραγματική αγάπη της σοφίας είναι η πρακτική ενασχόληση και εφαρμογή της σοφίας. Ένας δρόμος που βοηθά να ξεδιαλύνουμε τον κόσμο στον οποίο ζούμε και ποιοι πραγματικά είμαστε. Να γνωρίσουμε τον πραγματικό μας εαυτό και την αλήθεια της ζωής. Αυτό γίνεται με μελέτη και κατανόηση λόγων σοφίας και πρακτική εφαρμογή αυτών των λόγων, έτσι που αυτοί να γίνουν εμπειρία και τελικά να μετουσιωθούν σε πραγματική γνώση. Αυτός είναι ο δρόμος της πρακτικής φιλοσοφίας. Τέλος υπάρχει και η απόλυτη άφεση, η ολική εξάλειψη οποιουδήποτε άγχους από τη ζωή μας και πλήρης ελευθερία. Μια οδηγία ή συμβουλή που σίγουρα δημιουργεί πολλά ερωτήματα και πιθανόν μεγάλη αμφισβήτηση στο μικρό μας μυαλουδάκι, διότι είναι μια οδηγία η οποία ξεφεύγει τελείως από το συνηθισμένο τρόπο ζωής, από τα συνηθισμένα μας όρια και την προσωπική μας κατανόηση, είναι αυτή που δόθηκε από τον Χριστό στην επί του όρους ομιλία, που στην πραγματικότητα μίλησε και για το άγχος της ζωής, το άγχος για τη ζωή και την εξάλειψη και την εξαφάνισή του. Και είπε ο Κύριος, «Δια τούτο λέγω ημίν, μη μεριμνάτε τη ψυχή ημών, τι φάγετε και τι ποιείτε. Μη δε το σώματι υμνών, τι ενδύσισθε. Ουχή η ψυχή πλέον έστι της τροφής και το σώμα του ενδύματος». Γι' αυτό λοιπόν σας λέω, μη μεριμνάτε για τη ζωή σας, τι θα φάτε ή τι θα πιείτε, ούτε για το σώμα σας τι θα φορέσετε. Δεν αξίζει η ζωή περισσότερον από την τροφή και το σώμα από το ένδυμα. Κοιτάξτε τα πουλιά του ουρανού, ούτε σπέρνουν, ούτε θερίζουν, ούτε αποθηκεύουν. Και όμως ο πατέρας σας ο ουράνιος τα τρέφει. Δεν έχετε εσείς μεγαλύτερη αξία από αυτά? Ποιος δε από εσάς, όσο και αν φροντίσει και με όσο άγχος, μπορεί να προσθέσει εις το ανάστημα του έναν πύχη? Και γιατί μεριμνάτε για τα ενδύματα? Καταμάθετε, παρατηρήστε τα κρίνα του αγρού, πώς αυξάνουν. Ούτε κοπιάζουν, ούτε γνέθουν, αλλά σας λέγω ότι ούτε ο Σολομών σε όλη του τη δόξα δεν εντύθηκε σαν ένα από αυτά. Εάν το χορτάρι του αγρού που σήμερα υπάρχει και αύριο το ρίχνουν στη φωτιά, ο Θεός τον τίνει τόσο ωραία, πόσον περισσότερο εσάς, ο λιγόπιστοι. Μην μεριμνάτε και μην λέγετε τι θα φάμε ή τι θα πιούμε
ή τι θα φορέσουμε. Διότι όλα αυτά τα επιδιώκουν όσοι δεν εμπιστεύονται τον Θεό. Γνωρίζει ο Πατέρας σας ο ουράνιος ότι έχετε ανάγκη από όλα αυτά. Ζητάτε πρώτα την βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη Του. Και τότε όλα αυτά θα σας χορηγηθούν. Θα σας δοθούν. Φαίνεται δύσκολο, μακρινό, υπερβολικό και απρόσιτο. Και αυτό είναι κατανοητό και αποδεκτό. Ας ξεκινήσουμε από τα μικρά, τα καθημερινά. Και από εκεί σταδιακά ας το κάνουμε τρόπο ζωής. Την δική μας προσωπική φιλοσοφία μέχρι να φτάσουμε στην εσωτερική γαλήνη. Και μπορεί κάποια στιγμή, όσον αφορά τη μέριμνα, να γίνουμε σαν τα πετεινά του ουρανού και σαν τα κρίνα του αγρού. Χωρίς άγχος, αμέριμνοι, ευδαίμονες και μακάριοι. Εδώ τελείωσε η ακρόαση και δίνεται χρόνος αν υπάρχουν οποιασδήποτε ερωτήσεις, και βεβαίως να πούμε ότι όλα αυτά που ακούσαμε είναι μια μικρή εισαγωγή. Υπάρχουν πάρα πολλά που μπορούν να υποθούν, όπως να μιλήσουμε για τη δύναμη της προοπτικής, αυτοπιθαρχία και ακεραιότητα, εσωτερικές αρετές, δίκαιος βίος, το φως της νόησης, η δύναμη της ωραιότητας, τι είναι αληθινή αγάπη και πολλά άλλα. Αν υπάρχουν οποιασδήποτε ερωτήσεις ή παρατηρήσεις, είναι ευπρόσδεκτες. Μα ρωτήσω τώρα, τι είναι η αληθινή αγάπη? Τι είναι η αληθινή αγάπη? Έτσι μου ήρθε ερώτημα τώρα μόλις πάνω. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πρέπει να σας πω ότι είναι ένα μεγάλο θέμα η αληθινή αγάπη. Είναι πέραν της αγάπης που γνωρίζουμε, που εγώ αγαπώ κάποιον ή αγαπώ κάτι. Είναι μια αγάπη η οποία είναι απεριόριστη. Και είναι πιο κοντά στο αιώνιο παρά στο μεταβατικό, το μεταβαλλόμενο. Έτσι, αν η αγάπη που νιώθετε ταυτίζεται με κάτι από τον παροδικό κόσμο, από τον μεταβαλλόμενο, τότε δεν είναι η αληθινή αγάπη. Αν αγαπάτε το παιδί σας, όμορφη αγάπη, δεν είναι όμως η αληθινή, η αιώνια αγάπη. Αν αγαπάτε το αυτοκίνητο σας, δεν θα το συζητήσουμε. Ξέρετε, υπάρχει και η περίπτωση να πούμε να μιλήσει ο μικρός στη γωνιά, παρακαλώ. Αν έχετε οποιοδήποτε άλλο ερώτημα ή παρατήρηση περί άγχους, περί φιλοσοφίας. Ναι. Είπαμε πριν ότι ο Θεός βάλει τους ανθρώπους πάνω από τα ζώα για να περιμένετε το φαΐ. Καλό γιατί έχει ανθρώπους που πίνουν. Στην πραγματικότητα είπαμε ότι ο Θεός μεριμνά για τον κόσμο. Η πείνα και η δίψα και ο πόνος είναι μέρος της δημιουργίας και είναι ο κόσμος του μεταβαλλόμενου. Τώρα, αν προσπαθήσουμε να λύσουμε από πού έρχεται ο άνθρωπος, πού πηγαίνει, γιατί κάποιος γεννιέται τυφλός, γιατί κάποιος γεννιέται με προβλήματα ενώ κάποιος άλλος είναι πλούσιος, είναι ένα τεράστιο θέμα. Ναι, στην απλότητα του έτσι είναι, και γι' αυτό είπαμε ότι στον τρόπο που ζούμε, μόλις το ακούσουμε, να ακούεται λίγο παράξενο, δηλαδή να μην κάνω τίποτε. Μιλάει για μέριμνα. Τη μέριμνα η οποία είναι ταυτισμένη με την ιδέα ότι εγώ μεριμνώ. Αν ο άνθρωπος αφαιθεί, πολύ φυσικά θα φτιάξει και το φαγητό, θα αντιθεί, θα κάνει ό,τι χρειάζεται. Εμείς όμως μεριμνούμε με πάθος, με άγχος, με σφίξιμο, με πίεση. Ενώ η μέριμνα είναι πολλά φυσικό. Και το πουλί είναι να πετάσει ή να πάει να βρει κάπου για να φάει. Κάπως έτσι. Ναι. Είναι τα οποία έχουμε και τα παραπάνω τα οποία θέλετε. Άρα, εμένα μας λέει απορία που είναι ότι πολλές φορές κάτι μπορεί, όπως προσεγγίζουμε, να νομίζουμε ότι είναι ωραία. Αν έχεις έρχονται διάφορα οποία αλλάζουν, δεν μπορούμε να δέχουμε. Άρα πώς προσεγγίζουμε το δέχουμε. Θυμίζεις μου το όνομα σου? Αντώνη μου.
Εν τούτη η ιδέα του ελέγχου που μας σκοτώνει. Θέλουμε να ελέγχουμε τα πάντα. Βλέπεις ότι μόλις βάλεις τα πράγματα υπό έλεγχο, νιώθεις ευχαριστημένος, ευτυχισμένος. Μόλις αλλάξουν λίγο δρόμο, ξεκινά το άγχος. Οπότε πρέπει να πάμε ένα βήμα πίσω. Πρέπει να κάνουμε τα πράγματα για να εκπληρώνεται η ανάγκη που παρουσιάζεται μπροστά μας και να αφήσουμε την ιδέα ότι ελέγχουμε τα πράγματα, διότι δεν τα ελέγχουμε. Τα πράγματα να έρθουν να μας έβρουν και εμείς απλά να τα αντιμετωπίσουμε. Και σημασία είναι η αντιμετώπιση. Και σημαίνει ότι θα κάνουμε πρόγραμμα, να κάνουμε πρόγραμμα. Απλά ελεύθερον, χωρίς να κολλούμε πάνω του. Και άμα χαλάσει, να χαλούμε και εμείς μαζί του. Ο Κύριος δεν είπε ότι αγαπά τον άνθρωπο πιο πολλά από τα ζώα. Είπε ότι όπως αγαπά τα ζώα, είναι δυνατόν να μην αγαπά τον άνθρωπο. Επειδή μέσω της φιλοσοφίας είναι αγάπη για όλα τα όντα. Και τη γη. Και τους ανθρώπους. Ναι. Ωραία. Υπάρχει κάτι άλλο? Ναι. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, μιλάτε για το άγχος που υπάρχει σήμερα στην κοινωνία μας, αλλά και μιλάτε μια κοινωνία η οποία φτιάχτηκε τα τελευταία τρόπος χρόνια και τα συνοδόματα ελληνική κοινωνία. Υπάρχει μια άλλη, γιατί είναι λίγο μακριά από εμάς, δεν είναι πια πολύ εύκολα, κάπου είναι διαβάσουμε, αλλά προσπαθούμε να μην την ακούσουμε και να την λυπούμε. Οι λόγια της κοινωνίας είναι υπάρχοντες. Οι οποίες είναι? Ενώ είναι πλούσιες, παραδείγματος χάρη, παράδειγμα φέρνουν τις χώρες της Αφρικής, που έχουν τεράστιες ισχυρές φυσικών πλούτων, οι οποίες συναλλαγεύονται κάποιοι άλλοι χώρες. Εκεί τα πράγματα δεν είναι αυτά. Δηλαδή έχουν και μια δυτική ψυχολογία, η οποία δημιουργήθηκε και σε σκοπό του που δημιουργήθηκε έτσι, και το άγχος ήταν πολύ να χτυπούν την εξουσία του κρατού και δημιουργήσαμε την κοινωνία της υπερκατανάλωσης. Ενώ στην άλλη κοινωνία, και κάπου αλλού, είναι οι περισσότεροι, έτσι, τα περισσότερα εκατομμύρια είναι σε αυτήν την κοινωνία και δεν έχουν να πάνε και σκοτώνονται εύκολα και ο μέσος όρος ζωής τα 40-45 και παρόλο ότι έχουν πλούτο, δεν δικαιούνται να τον εκμεταλλευτούν σωστά. Άρα εκεί έχουν αγωνίες, έχουν άγχος και έχουν προβλήματα ψυχολογικά και ψυχικά. Πρέπει να πούμε σαν Βρίσκω το ενδιαφέρον. Σίγουρα υπάρχουν οι χώρες της Αφρικής οι οποίες υποφέρουν, ναι, και της Ασίας από τα υλικά αγαθά περισσότερο, αλλά βλέπουμε ότι στις δυτικές κοινωνίες τα επαγγέλματα τα οποία πιθανώς είναι τα πιο διαδεδομένα και ακριβοπληρωμένα είναι εκείνα που έχουν να κάνουν με τις ψυχικές διαταραχές. Οπότε στο τέλος διαρωτάσαι ποιοι είναι πιο ευχαριστημένοι, ευτυχισμένοι. Και δεν είναι εύκολο να συγκρίνουμε και να πούμε ότι οι δεν από τους άλλους είναι πιο ευτυχισμένοι. Η ουσία στο τέλος εμείς τι κάνουμε. Μέσα στη δική μας την κοινωνία, μέσα στο δικό μας τον κόσμο, μέσα στη δική μας την ψυχή. Από εκεί θα ξεκινήσουμε. Υπάρχουν μεγάλοι ορμές οποίοι και ανθρώποι οποίοι αριστοκρατές, παραδείγματος χάρη ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ, ο Νέλσον Μαντέλα, ο οποίος είπαν εάν υπάρχει και ένας άνθρωπος μας στην γη ο οποίος πεινά, έτσι και βλέπω ο γονιός να βλέπει το παιδί με ένα παιδιά από την πείνα, ή που και αρρώστιες οι οποίες θεραπεύονται και δεν έχουν φάρμακα έξτρα. Τότε σημαίνει ότι δεν είμαστε ελεύθεροι. Κανένας. Ωραία. Και το ερώτημα είναι ακριβώς όπως μας είπε η διάλεξη σήμερα. Μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό? Αν ναι, τότε να το κάνουμε. Αν όχι, τότε προχωρούμε και ενεργούμε με σοφία σε ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Διότι πολλές φορές αγωνιούμε για πράγματα τα οποία είναι τελείως εκτός της σφαίρας μας. Για τα πυρηνικά, για τη σελήνη, δεν ξέρω για τι άλλο. Για τον κομίτινο, ο οποίος δεν θα περάσει ποτέ από κοντά μας. Πολύ ωραία. Υπάρχει κάτι άλλο? Ναι. Ένα λεπτό. Θέλετε να σταθείτε λίγο να σας ακούν και οι άλλοι, σε λίγο δυνατά. Μπορούμε στη σημερινή κομμουνία, στις σημερινές συνθήκες, ότι αυτό συνεπάγεται.
να μην ασχολούμαστε γύρω συγκεκριμένα και κόρπα. Γιατί μπορούμε να το κάνουμε το να μην ασχολούμαστε. Μπορούμε να δοκιμάσουμε. Τούτη είναι η εισήγηση. Να δοκιμάσουμε. Να βρούμε τρόπο να το κάνουμε όσο πιο καλά γίνεται. Ναι. Έχω προσέξει στα διάφορα στάδια της δικής μου ζωής. Όταν ήμουν πιο νέα, έγινε αυτό το χρόνο απεριόριστο. Μεγαλώνοντας, περνώντας τα χρόνια, νιώθω ότι λιγοστεύει ο χρόνος και ότι κυλάει ο χρόνος. Όμως, ψάχνω πιο πολύ τα πράγματα που πρέπει να κάνω. Και είναι εκεί που φτιάχνω τον εαυτό μου και πρέπει να δούμε την ισορροπία στη μια μέρα. Δηλαδή, όταν έχεις πολλά πράγματα να κάνεις... Χτυπά την πόρτα ο χρόνος. Ακούτε τι? Είναι ο χρόνος. Έτσι περνά ο χρόνος. Στην ιδέα ότι έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε. Ακριβώς. Και χάνουμε τη ζωή μας. Ναι. Ναι, αλλά γιατί γεννούνται αυτά τα πολλά πράγματα στη ζωή μας σε ένα στάδιο μετά. Όταν είσαι πιο νέος, εγώ ερχόταν η Κυριακή και νιώθω ότι είναι αιωνεόφυτα η Κυριακή. Δηλαδή δεν περνούσε εύκολα. Τώρα που είμαι σε μεγάλη φάση της ζωής μου, ο χρόνος δεν νιώθω ότι κλαίει πάρα πολύ γρήγορα. Ναι. Έτσι είναι, διότι όπως έχουμε ακούσει, ζούμε μέσα στο μυαλό μας το χρόνο. Δεν υπάρχει χρόνος. Το είπε πολύ ωραία ο Ούκουε. Η στιγμή, το παρόν. Και μια αιώνια κατάσταση φαίνεται το παρόν. Σπάνια το βιώνουμε, αλλά είμαι σίγουρος ότι όλοι το βιώσαμε. Είτε μπροστά στη θάλασσα, είτε μέσα σε έναν περίπατο στο βουνό, πήραμε τούτη την αίσθηση του αιώνιου. Για εκείνο μιλά, για εκείνη τη στιγμή. Επιτέλους να βρεθούμε, να μην είμαστε χαμένοι. Ωραία. Υπάρχει κάτι τελευταίο? Ναι. Η φιλοσοφία πώς μοιάζει, πώς διαφέρει από την προσέγγιση άλλων επιστημών, κάπως πιο ίσως γνωστές, της ψυχολογίας, της θρησκείας. Έχει κάτι πολύ συγκεκριμένο, διαφορετικό, στην προσέγγιση των διαφόρων θεμάτων, ο τρόπος που θα προσεγγίζει η φιλοσοφία. Ενδιαφέρουσα ερώτηση. Νομίζω δεν μπορώ εύκολα να απαντήσω για την ψυχολογία, διότι δεν γνωρίζω από ψυχολογία. Όμως μπορώ να απαντήσω για έναν άλλο θέμα και το οποίο μπορούμε να δούμε τον παραλληλισμό τους. Όταν γίνονται σεμινάρια για management, για διεύθυνση, όλη η εργασία γίνεται πάνω στο εγώ. Να γίνεις πιο δυνατός, να είσαι πιο σκληρός, να μπορείς να παίρνεις αποφάσεις γρήγορα και βασικά πιάνουμε έναν εγώ το οποίο δυναμώνουμε, μεγαλώνουμε και με τούν τη δύναμη του μπορεί να φέρει αποτελέσματα. Όμως την ώρα που έρχεται η δυσκολία, το εγώ καταρακώνεται, δυσκολεύεται και μπορεί να πέσει. Η φιλοσοφία το τι κάνει είναι ένα σκάψιμο για να ανακαλύψεις τον αληθινό σου εαυτό, ποιος είσαι. Και μπορείς να γίνεις και καλός διευθυντής μέσω αυτού του εαυτού, με τούτες τις ποιότητες. Οπότε η μεγάλη διαφορά είναι να μην δουλεύουμε πάνω στο εγώ, να δουλεύουμε σε έναν πιο βαθύ επίπεδο. Να ανακαλύψουμε την πραγματικότητα, ποιος είμαι. Θρησκεία, διαφορετικές θρησκείες, και ο χριστιανισμός, ξέρω, είναι καλύτερα, αλλά ο βουδισμός που καμιά φορά υπάρχουν κάποιες θεωρίες προσωμιάζει, η κοντεύει, η προσέγγιση. Θα έλεγα ότι ναι, θα έλεγα όπως ναι, ότι όταν μπορέσουμε να τα μελετήσουμε και να τα κατανοήσουμε, έχουν πολλές συνάφειες, πολλά πράγματα τα οποία ταιριάζουν. Ναι. Ωραία, ναι. Τελευταία ερώτηση. Πρώτη τελευταία, εντάξει. Προηγουμένως αναφέρει το Καζαντζάκη, έχοντας μια δωρεύτερη. Κάνετε αναφορά στον Καζαντζάκη, έχοντας ότι είναι κοστός σε κανένα, νιώθω ελεύθερο. Καζαντζάκης όμως είναι ακόμα κάτι. Εγώ είναι αναλάβω τα πάντα του κόσμου. Εντάξει, πιο πράγματα στην ομιλία θα βρίσκονται πλήρως σαν είναι στην καηδική μου εκτίμηση, μπορεί να κάνω λάθος. Ναι. Όσο σχολιάζεται.
πάντα είναι το επίπεδο πάνω στο οποίο είμαστε. Και οι σοφοί πολλές φορές μπορούν να πούν ιστορίες, μπορούν να πούν κάποια πράγματα τα οποία τα λέμε με έναν τρόπο να είναι κατανοητά σε πολλά επίπεδα. Όπως και οι παραβολές του Χριστού. Οπότε κάποιος μπορεί να είναι ελεύθερος και να αναλάβει όλα τα βάρη του κόσμου. Εξαρτάται από ποιον επίπεδο. Αν τα αναλάβω σαν ένας άνθρωπος που ζω, όπως τον Έλιοτ, όπως την Εύελιν Γεωργιάδου, τότε εγώ, πολλά σημαντικό το εγώ, έχω αναλάβει τα βάρη του κόσμου. Αν η ανάληψη γίνει από μέσα, τότε εκπληρώνεται οποιαδήποτε ανάγκη παρουσιάζεται που μπορεί να είναι ένα βάρος του κόσμου. Τούτη είναι η μεγάλη διαφορά. Φεύγουμε από το μεταβατικό, το παροδικό, τις ιδέες μας, τα πιστεύω μας και πάμε κάπου αλλού, σε έναν άλλον κόσμο. Τούτη είναι η διαφορά. Η τελευταία ερώτηση. Εγώ θεωρώ ότι αφήναστε όλοι όλα, δηλαδή ζούμε με άγχος, με στεναχώρια, με χαρές, με αγάπη, με εκνευρισμό κτλ. Το άγχος είναι ένα κομμάτι μας ασφάλεια, άρα μπορούμε να ζούμε και με το άγχος, αλλά την ίδια στιγμή να είμαστε ελεύθεροι. Συνήθως τούτη είναι η θεωρία των ακαδημαϊκών. Μιλούν για το, πώς το λένε, το άγχος, το παραγωγικό άγχος. Ναι. Η κοπέλα που μίλησε είναι ακαδημαϊκός μήπως? Ωραία. Απολογούμε, Αναστασία μου. Κυριάκο, θέλεις να πεις κάτι πριν κλείσουμε? Νομίζω να κλείσουμε τη συνάντησή μας και κλείνοντας, πρώτα θα ήθελα να εκφράσω τις θερμές μας ευχαριστίες στο Δήμο Λευκωσίας που μας επαρήχε τούτη την υπέροχη αίθουσα για αυτήν την ομιλία. Ευχαριστήσουμε τον Ευάγγελο για όλη την τεχνική υποστήριξη και βοήθεια που μας έδωσε. Ευάγγελε, ευχαριστούμε. Και τώρα το διαφημιστικό σποτ. 6 Δευτέρου ξεκινούν νέες ομάδες στη Σχολή Πρακτικής Φιλοσοφίας, κάθε Τρίτη και Λευκωσία και Λεμεσόν. Να η ευκαιρία. Είσαστε ευπρόσδεκτοι να έρθετε, να ακούσετε περισσότερα για τη φιλοσοφία και τη σχολή και να δείτε αν σας ενδιαφέρει. Μπορείτε να το δοκιμάσετε, οπότε μια ευκαιρία. Ναι, να το δοκιμάσουμε. Έξω στο χώρο που θα έχει μια μικρή δεξίωση υπάρχει φυλάδιο με λεπτομέρειες για αυτή τη νέα ομάδα, το οποίο μπορείτε να πάρετε μαζί σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα και μπορούμε να προχωρήσουμε δίπλα για έναν ποτό και συνομιλία. Ευχαριστώ.